Ένα όμορφο χαμόγελο ανεβάζει την ψυχολογία μας και τονώνει την προσωπικότητά μας. Η αισθητική οδοντιατρική περιλαμβάνει μια σειρά από τεχνικές που αποσκοπούν στη βελτίωση της εικόνας του χαμόγελου, κάτι που αποτελεί προϋπόθεση επιτυχίας στην προσωπική και επαγγελματική μας ζωή. Βασικό μέλημα του οδοντιάτρου είναι ο σχεδιασμός του χαμόγελου να γίνεται με βάση τις απαιτήσεις του ασθενούς, τις δυνατότητες σε κάθε περίπτωση με στόχο τη διατήρηση του αποτελέσματος και την ελάχιστη δυνατή παρέμβαση στους οδοντικούς ιστούς. Το χαμόγελο σχεδιάζεται εξατομικευμένα, αφού ληφθούν υπόψη αρκετοί παράγοντες, όπως ο κανόνας της αναλογίας, οι συμμετρίες του προσώπου, η ηλικία, οι κινήσεις των μειών, ώστε το τελικό αποτέλεσμα να δίνει μια αίσθηση φυσικότητας, να ταιριάζει με το χαρακτήρα και την προσωπικότητά μας. Οι παράμετροι που λαμβάνονται υπόψη είναι το σχήμα, το μέγεθος, η θέση και το χρώμα των δοντιών, αλλά και ο τρόπος που αυτά εμπλέκονται με τους μαλακούς στοματικούς και περιστοματικούς ιστούς. Ο βαθμός των αντιθέσεων των στοιχείων αυτών χαρίζει στον παρατηρητή την αντίληψη της έντασης, της ηρεμίας, της γαλήνης και της ζωντάνιας. Ο οδοντίατρος προτείνει στους ασθενείς μια σειρά από εναλλακτικές λύσεις χρησιμοποιώντας φωτογραφίες περιστατικών, DVD, κέρινα ομοιώματα και εκμαγεία για την καλύτερη επιλογή της επιθυμητής τεχνικής. Εκλεκτικός τροχισμός είναι η άμεση βελτίωση του κοπτικού κυρίως μέρους των δοντιών με ελάχιστο τρόχισμα, προσδίδοντας άμεσα καλύτερη συμμετρία στο μήκος ή το σχήμα των δοντιών. Η λεύκαση των δοντιών είναι μια απλή και ανώδυνη αισθητική παρέμβαση που από μόνη της σε συνδυασμό με άλλες κλινικές τεχνικές μπορεί να προσδώσει ένα ελκυστικό και λαμπερό χαμόγελο. Η λεύκαση των δοντιών γίνεται στο οδοντιατρίο ή στο σπίτι με τη χρήση εξατομικευμένων ναρθήκων. Ένα δόντι χρειάζεται σφράγισμα όταν προσβληθεί από τεριδόνα. Στη θέση των εμφράξεων αμαλγάματος, που παρά την αντοχή τους υπολείπονται αισθητικά, μπορούμε πλέον να χρησιμοποιήσουμε τη σύνθετη ρητίνη. Ένα υλικό στην απόχρωση του φυσικού δοντιού με άριστη αισθητική. Σε εκτεταμένη δε απώλεια δοντικής ουσίας μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα ένθετα ή επένθετα πορσελάνης, σφραγίσματα που κατασκευάζονται στο εργαστήριο και εφαρμόζονται πάνω στο δόντι. Διακρίνονται για την άριστη αντοχή και αισθητική τους, ενώ θεωρούνται η πλέον συντηρητική τεχνική για εκτεταμένες αποκαταστάσεις, καθώς απαιτούν την ελάχιστη δυνατή αποκοπή οδοντικών ιστών. Η όψη σύνθετης ρητίνης είναι η τεχνική της τοποθέτησης σύνθετης ρητίνης ενός υλικού σε φυσική απόχρωση στην εξωτερική επιφάνεια του δοντιού, προκειμένου να διορθώσουμε το σχήμα αλλά και το χρώμα τους. Είναι μια λύση οικονομική που μας δίνει θαυμάσια αποτελέσματα σε μία μόνο συνεδρία, ενώ η τεχνική είναι απόλυτα συντηρητική αφού αφαιρείται ελάχιστη έως καθόλου οδοντική ουσία. Σήμερα οι προκατασκευασμένες όψεις ρητίνης είναι μια εξελιγμένη μέθοδος αποκατάστασης, μειώνοντας το χρόνο θεραπείας του ασθενούς και αυξάνοντας την αισθητική και την αντοχή αυτών των αποκαταστάσεων. Οι όψεις πορσελάνης είναι λεπτές φλίδες από πορσελάνη που τοποθετούνται στα πρόστια κυρίως δόντια για να βελτιώσουν το μέγεθος, το σχήμα και το χρώμα τους. Έχουν άριστη αισθητική και διαφάνεια που προσομοιάζει στο φυσικό δόντι. Είναι αποκαταστάσεις που διατηρούν την ακεραιότητά τους σε βάθος χρόνου και αποχρωματίζονται ελάχιστα σε σχέση με τα φυσικά δόντια. Όταν έχουμε εκτεταμένη καταστροφή ή απώλεια ενός ή περισσότερων δοντιών, τοποθετούμε μια στεφάνη ή μια γέφυρα. Τα ολοκεραμικά υλικά πλεονεκτούν έναντι των συμβατικών τεχνικών. Έχουν άριστη βιωσυμβατότητα και αισθητική απόδοση λόγω απουσίας μεταλλικού σκελετού. Έτσι τα αισθητικά προβλήματα που δημιουργούσαν οι παλιές στεφάνες, μαύρα συρίτια στον αφιάνα του δοντιού, εξαλείφονται. Οι στεφάνες ζυρκονίου θεωρούνται οι πλέον εξελιγμένες στεφάνες στον χώρο της προσθετικής. Το ζυρκόνιο είναι ένα λευκό υλικό που ανταγωνίζεται τη σκληρότητα του διαμαντιού. Προσδίδει άριστη αντοχή στις αποκαταστάσεις, ενώ καλύπτεται από πορσελάνη για μέγιστο αισθητικό αποτέλεσμα. Τα εμφυτεύματα είναι μεταλλικοί κοχλίες ειδικής κατασκευής που τοποθετούνται στο οστό της γνάθου, αντικαθιστώντας τις ρίζες των δοντιών που χάθηκαν.
Τα εμφυτεύματα αποτελούν σταθερή βάση για τις προσθετικές εργασίες, ώστε τα δόντια να δείχνουν και να λειτουργούν σαν τα φυσικά μας δόντια. Η ουλοπλαστική ή γλυπτική των ούλων είναι μια ανώδυνη τεχνική που περιλαμβάνει την αφαίρεση τμήματος των ούλων προκειμένου να αποδοθεί η μέγιστη δυνατή συμμετρία τόσο των δοντιών μεταξύ τους, όσο και των δοντιών σε σχέση με τα ούλα, αναδεικνύοντας έτσι τη συμμετρία του χαμόγελου. Κι αν σας αρέσουν τα αξεσουάρ, ένα στρας μπορεί να δώσει λάμψη στο χαμόγελό σας. Τα στρας από Σβαρόφσκι, διαμαντάκια ή άλλα υλικά σε διάφορα σχήματα και χρώματα τοποθετούνται χωρίς στρόχισμα στα μπροστινά δόντια για να μας προσφέρουν ένα ακόμα πιο αστραφτερό χαμόγελο. Η αισθητική οδοντιατρική μας προσφέρει μια σειρά από λύσεις για τη βελτίωση της εικόνας του χαμόγελου. Δεν θα πρέπει όμως να ξεχνάμε ότι για να διατηρηθεί ένα χαμόγελο όμορφο και υγιές, θα πρέπει να μην παραμελούμε την καθημερινή υγιεινή των δοντιών, καθώς και την τακτική επίσκεψη στον οδοντίατρο. Είναι οι βασικοί παράγοντες για τη συντήρηση και διατήρηση του αισθητικού αποτελέσματος.